Σύμφωνα με πληροφορίες ρωσικών μέσων ενημέρωσης, δυνάμεις του ρωσικού στρατού τρέπουν σε φυγή τις Ουκρανικές και επελάβνουν τα τελευταία 24 ώρα στο μέτωπο της κατεύθυνσης της Αυντίβκα στο Ντόνεσκ, καταλαμβάνοντας αρκετούς οικισμούς και δημιουργώντας τεράστιο πονοκέφαλο στην Ουκρανική ηγεσία, που δεν ξέρει πώς να αντιμετωπίσει αυτή τη δύσκολη κατάσταση ώστε να σταματήσει τους Ρώσους να προωθούνται στην περιοχή. Τις πληροφορίες των ρωσικών μέσων ενημέρωσης επιβεβαίωσε εν μέρη πριν από λίγη ώρα το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, αναφέροντας στην καθημερινή έκθεση που δίνει στη δημοσιότητα ότι ο οικισμός Λοζοβατσκόε απελευθερώθηκε και πλέον βρίσκεται υπό ρωσικό έλεγχο. Αυτή είναι η επίσημη ανακοίνωση της Ρωσικής Ομοσπονδίας, αλλά τα ρωσικά μέσα, που διαθέτουν πολύ καλές πληροφορίες από την πρώτη γραμμή, επιμένουν και λένε ότι οι ρωσικές δυνάμεις έχουν καταλάβει και άλλους οικισμούς. Αναλυτικότερα, κοιτώντας και σημειώντας τους οικισμούς στο χάρτη μας, ώστε να γίνει πιο κατανοητή η τρέχουσα κατάσταση, επίσημα σήμερα ανακοινώθηκε η απελευθέρωση του οικισμού Λοζοβατσκόε και τα ρωσικά μέσα λένε ότι και ο οικισμός Προχρές είναι εδώ και πολλές ώρες υπό ρωσικό έλεγχο, όπως και η Νοβοσελόβκα, και χθες το βράδυ έγινε γνωστό ότι οι Ρώσοι μπήκαν και στο χωριό Βολτσιέ. Τώρα γράφουν, οι ρωσικές δυνάμεις ήδη προελάβουν κατά μήκος της συνδρομικής γραμμής προς το Ζελανόγε και έχουν φτάσει στο ύψος του Βεσιόλογε, αλλά πρέπει να υποστηρίξουν και να διαφυλάξουν πρώτα τα πλευρά τους, παίρνοντας την Ιβανόβκα και το Βεσιόλογε, και μετά να προχωρήσουν και να πολιορκήσουν το Ζελανόγε. Δηλαδή μιλάμε για συνεχή οπισθοχώρηση των Ουκρανών τα τελευταία 24 ώρα, όπου φύγει, και διάρρηξη των αμυντικών τους γραμμών για τα καλά από τους Ρώσους, που πήραν μέσα σε λίγα 24 ώρα από τους Ουκρανούς ένα πολύ μεγάλο τμήμα εδαφών, αναγκάζοντας ακόμα και τον Ουκρανό πρόεδρο Βολοντίμιρ Ζελένσκι να πει στο χθεσινοβραδινό μήνυμά του ότι η κατάσταση είναι δύσκολη. Το πόσο δύσκολη είναι θα φανεί σύντομα, ειδικά αν οι Ρώσοι μπορέσουν και πάρουν και το Ζελανόγε μέσα στα επόμενα 24 ώρα που έρχονται.